Χίος, η πατρίδα του Κοραή, του Ροΐδη και του Μαυροκορδάτου. Το νησί των Καπεταναίων και της Μαστίχας που παράγεται στα 24 μαστιχοχώρια του νησιού, με πιο γνωστά από αυτά τα μεσαιωνικά χωριά Μεστά, Πυργή, Ολύμπη και Καλαμωτή. Τα πρώτα ίχνη κατοίκησης εντοπίζονται στο νησί κατά τους νεολιθικούς χρόνους. Ιδιαίτερα σημαντικός είναι ο αρχαίος οικισμός του εμποριού. Στην πόλη της Χίου, σημείο αναφοράς που ενώνει το χθες με το σήμερα, αποτελεί το λιμάνι και το φρούριο της πόλης που άρχισε να οικοδομείται το 1328. Τα τείχη του περικλείουν ένα οικιστικό σύνολο μέσα στο οποίο συναντά κανείς μνημεία, κτίρια και κρίνες διαφορετικών εποχών που μαρτυρούν την αδιάσπαστη συνέχεια του οικισμού ανά τους αιώνες. Η αρχιτεκτονική κληρονομιά της Χίου επλήγει από δύο μεγάλες καταστροφές σχεδόν ολοσχερός, το 1822 και το 1881. Η νεότερη αρχιτεκτονική κληρονομιά της αρχίζει να δημιουργείται στα τέλη του 19ου αιώνα με έναν ιδιόμορφο τοπικό χαρακτήρα που συνδυάζει στοιχεία από το παρελθόν της με νεότερες αρχιτεκτονικές προσεγγίσεις από τα ρεύματα της εποχής και επιρροές από άλλα αστικά κέντρα όπως την Κωνσταντινούπολη, τη Σμύρνη και άλλες ευρωπαϊκές πόλεις. Στα κτίρια δημόσιας χρήσης, χαρακτηριστικές είναι οι αναφορές στα πρότυπα του νεοκλασικισμού, με τριμερή διάταξη, τονισμένο κεντρικό άξονα συμμετρίας, μνημειακές εισόδους με κλασικιστικά πρόπυλα, κύονες, παραστάδες, αετώματα, αξονικότητα και ρυθμική επαναληψιμότητα στη διάταξη των ανοιγμάτων, διακοσμητικά περιθυρώματα, υπέρθυρα και ταινίες. Νεοκλασικά πρότυπα επικράτησαν και στα ιδιωτικά κτίρια, με εμπορικό χαρακτήρα και στα κτίρια των κατοικιών, με εκλεκτικιστικές και οθωμανικές αναφορές, ευρεία χρήση τοξωτών ανοιγμάτων, σαχνησιών και εξωστών, με περίτεχνα κυκλειδώματα και φορούσια, εκφρασμένα μέσα από τη χρήση του τοπικού πορόλιθου. Από τον αστικό ιστό δεν λείπουν και οι αναφορές από την αρχιτεκτονική του μοντέρνου κινήματος, με χαρακτηριστικά δείγματα τα δημοτικά λουτρά, που σήμερα φιλοξενούν τη Δημοτική Πινακοθήκη, ο κινηματογράφος Ρεξ και το Αρχαιολογικό Μουσείο Χίου. Στο κέντρο της πόλης, 50 περίπου κτίρια είναι χαρακτηρισμένα ως μνημεία από το Υπουργείο Πολιτισμού, με 15 από αυτά να αποτελούν τμήμα του βασικού μετώπου της Προκυμαίας. Πίσω και βόρεια της Προκυμαίας βρίσκεται η πλατεία Βουνακίου με το Δημοτικό Κήπο, που επί Οθωμανικής κυριαρχίας αποτελούσε διοικητικό κέντρο. Από την εποχή εκείνη σώζονται οι Οθωμανικές κρίνες Αβδούλ Χαμίτ και Μελέκ Πασά, καθώς και το Οθωμανικό τέμενος Μετζιτιέ Τζαμί, όπου σήμερα στεγάζεται το Βυζαντινό Μουσείο Χίου. Νότια της πλατείας εκτείνεται η οδός Απλοταριάς, ο εμπορικός δρόμος της πόλης από τον 16ο αιώνα έως και σήμερα. Επί της οδού Κοραή βρίσκεται το πρώτο γυμνάσιο Χίου, η βιβλιοθήκη Αδαμάντιου Κοραή και το παλαιό Παρθεναγωγείο Χίου. Πέραν της αρχιτεκτονικής τους, ξεχωρίζουν για τα βοτσαλωτά πεζοδρόμια και τις αυλές τους, τα οποία είναι χαρακτηρισμένα ως έργα τέχνης. Στο βόρειο τμήμα της πόλης, στην περιοχή Ταμπάκικα, εντοπίζονται κτίρια βιομηχανικής κληρονομιάς και δεσπόζουν οι παραδοσιακοί ανεμόμυλοι. Νότια της πόλης της Χίου εκτείνεται ο οικισμός του Κάμπου. Ένα μυροβόλο δάσος εσπεριδοειδών, χωρισμένο σε περιβόλια περιφραγμένα με ψηλούς μαντρότυχους και μεγαλοπρεπή αρχοντικά, που διαμορφώθηκε την εποχή της Γενουοκρατίας από τον 14ο μέχρι και τις αρχές του 19ου αιώνα και αποτελεί έκτοτε μια οικιστική ενότητα με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική και πολεοδομική και ιστορική σημασία. Η αρχιτεκτονική του, μοναδική στον ελλαδικό χώρο, γενουάτικες και ανατολικές επιρροές με τοπικά στοιχεία εκφρασμένα με τη χρήση του χρωματιστού ντόπιου πορόλιθου,
γνωστού ως και πέτρα Θημιανών. Τα κτίρια είναι συνήθως διόροφα κατασκευασμένα από λιθοδομή. Διαμορφώνονται με τόξα, θολοσκεπείς στοές και αψίδες που διασπούν τον συμπαγή όγκο της βαριάς λιθοδομής. Μεγαλοπρεπή κλιμακοστάσια με πέτρινα σκαλοπάτια και στη θέα καταλήγουν σε μεγάλες βεράντες με υπαίθρια καθιστικά, το λεγόμενο ηλιακό ή τσαρδί. Χαρακτηριστικό διακοσμητικό στοιχείο με σαφείς γενουάτικες αναφορές αποτελούν τα μικρά τοξίλια στην πρόσωψη της βεράντας. Τα αρχοντικά είναι τοποθετημένα σχεδόν πάντα στο μέτωπο του δρόμου, ανοιγμένα όμως λειτουργικά προς το εσωτερικό του περιβολιού. Η είσοδος στην κάθε ιδιοκτησία σηματοδοτείται από μία μνημιακή πύλη με τοξωτή αυλόθυρα που βρίσκεται σε αρμονική συνέχεια με την κατοικία και αποτελεί αναπόσπαστο στοιχείο του μανδρότυχου. Συχνά στο ανώφρι τους υπάρχει ανάγλυφο οικόσιμο. Ο άβλιος χώρος γύρω από την κατοικία είναι συνήθως πλακοστρωμένος ή διακοσμημένος με βοτσαλωτό δάπεδο. Κύρια στοιχεία της αυλής αποτελούν το πηγάδι με το μάγκανο και η στέρνα, όπου συγκεντρωνόταν το νερό για την άρδευση των περιβολιών. Η στέρνα έφερε συνήθως περίτεχνα διακοσμημένες μαρμάρινες γούρνες που εξυπηρετούσαν τη λειτουργία της κατοικίας. Δίπλα στη στέρνα υπήρχε συνήθως ένα μικρό καθιστικό μπελβεντέρε, λίγο ψηλότερα από τη στάθμη της αυλής, σκεπασμένο με πέργολα και φυτεύσεις. Σημαντικό στοιχείο της αυλής αποτελούσε και η πύλη προς το περιβόλι. Πλακόστρωτα μονοπάτια διακλαδίζονταν σε όλο το χώρο του περιβολιού, ενώ συχνά διαμορφώνονταν αλέες με πεσούς ή κιονοστοιχίες που έφεραν πέργολες. Εκτός από την κύρια κατοικία υπήρχαν και βοηθητικά κτίσματα που εξυπηρετούσαν τις παραγωγικές εργασίες του περιβολιού, όπως χώροι αποθήκευσης και διαμονής του προσωπικού. Ο κάμπος της Χίου αποτελεί μια μοναδική περίπτωση οικιστικού συνόλου, όπου συνδυάζεται με ιδανικό τρόπο η κατοικία με την παραγωγική δραστηριότητα σε ένα πανέμορφο φυσικό τοπίο, πλημμυρισμένο από άρωμα εσπεριδοειδών. Η Μυροβόλος Χίος, με τη μακραίωνη ιστορία της, τα μεσαιωνικά χωριά της και το μοναδικό της αρχιτεκτονικό χαρακτήρα, σας περιμένει να ανακαλύψετε την αξιόλογη πολιτιστική κληρονομιά της. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.